Μια νεαρή γυναίκα παντρεύτηκε έναν Άραβα εκατομμυριούχο. Και εκείνος πέθανε την επόμενη μέρα. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί αυτό που θα ακολουθούσε στη ζωή της. Ο πρωινός ήλιος γλιστρούσε μέσα από τα παντζούρια του μικρού διαμερίσματος της Ελένης Παπαδοπούλου στην Αθήνα. Στα 28 της, η Ελένη, γραφίστρια, ζούσε μια ήρεμη, προσεκτικά οργανωμένη ζωή, όλα ήταν προβλέψιμα. Τακτοποιημένα, ασφαλή. Εκείνο όμως το πρωινό, κρατούσε στα χέρια της κάτι που επρόκειτο να τα ανατρέψει όλα. Με τρεμάμενα δάχτυλα κρατούσε μια πρόσκληση γάμου, διακοσμημένη με χρυσά μοτίβα και αραβική καλλιγραφία. Η ξαδέρφη της, η Μαρία, που είχε χρόνια να δει, παντρευόταν στο Ντουμπάι έναν πλούσιο τοπικό επιχειρηματία. Η Ελένη έριξε μια λοξή ματιά στο Δημήτρη, το σύντροφό της τα τελευταία 5 χρόνια, που κοιμόταν ήρεμα δίπλα της. Η σχέση τους είχε γίνει ρουτίνα, σταθερή αλλά μονότονη, σαν να είχαν παραδοθεί και οι δύο σε μια βολική αδιαφορία. «Δημήτρη, ξύπνα, πρέπει να μιλήσουμε», είπε η Ελένη, κουνώντας απαλά τον ώμο του. Εκείνος γόγγιξε μέσα στα σεντόνια. «Τι έγινε, Ελένη, είναι Σάββατο, άσε με να κοιμηθώ λίγο ακόμα». «Είναι σημαντικό», επέμεινε, δείχνοντάς του την πρόσκληση. «Η Μαρία παντρεύεται στο Ντουμπάι σε 2 εβδομάδες. Πρέπει να πάω». Ο Δημήτρης ανασηκώθηκε τρίβοντας τα μάτια του. «Στο Ντουμπάι, σοβαρά, ξέρεις ότι δεν μπορώ να πάρω άδεια τώρα. Είμαι στη μέση ενός κρίσιμου project». Η Ελένη είχε ήδη προβλέψει την αντίδρασή του. «Το ξέρω, γι' αυτό αποφάσισα να πάω μόνη. Είναι ξαδέρφη μου. Δεν μπορώ να λείψω από το γάμο της». Το βλέμμα του σκλήρινε. «Μόνη σου στο Ντουμπάι, δεν μου ακούγεται καθόλου καλή ιδέα. Είναι άλλη χώρα, άλλα ήθη, και αυτός με τον οποίο παντρεύεται. Ποιος είναι, τον ξέρεις καθόλου?» «Το λένε Νίκο», απάντησε η Ελένη, νιώθοντας μια ελαφριά ενόχληση από την υπερπροστατευτική του στάση. «Είναι σοβαρός επιχειρηματίας. Η Μαρία το γνώρισε σε επαγγελματική αποστολή και ερωτεύτηκαν. Είναι μαζί 2 χρόνια». «2 χρόνια δεν είναι τίποτα», μουρμύρισε ο Δημήτρης. «Και αν είναι επικίνδυνος, και αν σου συμβεί κάτι εκεί?» Η Ελένη έκλεισε τα μάτια και μέτρησε μέχρι το 10. «Δημήτρη, σε παρακαλώ, είμαι ενήλικη. Μπορώ να φροντίσω τον εαυτό μου. Δεν πάω σε εμπόλεμη ζώνη. Σε μία από τις πιο σύγχρονες πόλεις του κόσμου πάω. Και θα είμαι με την οικογένεια μου». «Όπως θέλεις», είπε τελικά, πηγαίνοντας προς το μπάνιο. «Αλλά μην πεις μετά ότι δεν σε προειδοποίησα». Τις επόμενες μέρες η Ελένη βυθίστηκε στη δουλειά. Ήθελε να τελειώσει όλα τα project για να φύγει χωρίς εκκρεμότητες. Ο Δημήτρης, από την άλλη, κρατούσε μια ψυχρή, αποστασιοποιημένη στάση, της μιλούσε μόνο για τα απαραίτητα. Η ένταση ανάμεσα τους μεγάλωνε σιωπηλά. Το βράδυ πριν από το ταξίδι, καθώς έκλεινε τη βαλίτσα της, ο Δημήτρης στάθηκε στην πόρτα. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το κάνεις αυτό?» ρώτησε με έναν τόνο ανάμεσα σε ανησυχία και επίπληξη. «Το έχουμε συζητήσει, Δημήτρη. Θα πάω. Είναι σημαντικό για μένα», απάντησε εκείνη κουρασμένα. «Και εγώ δεν είμαι σημαντικός, δεν σε νοιάζει να με αφήσεις μόνο για 2 εβδομάδες?» «Φυσικά και με νοιάζει, αλλά έχω και μια ζωή πέρα από τη σχέση μας. Έχω οικογένεια, έχω όνειρα, δεν μπορώ να μένω ακίνητη μόνο και μόνο επειδή εσύ δεν θέλεις να ταξιδεύω μόνη μου». Εκείνος την κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα, ανέκφραστος. «Κάνε όμικρον με τόνο, τι θέλεις», είπε τελικά και έφυγε από το δωμάτιο. Εκείνη τη νύχτα η Ελένη σχεδόν δεν κοιμήθηκε. Γυρνούσε στο κρεβάτι, αναλογιζόμενη αν ήταν εγωίστρια ή αν απλώς διεκδικούσε κάτι που της άξιζε. Το επόμενο πρωί, η διαδρομή προς το αεροδρόμιο έγινε μέσα σε βαριά σιωπή. Όταν ήρθε η στιγμή του αποχαιρετισμού, ο Δημήτρης την αγκάλιασε σφιχτά. «Πρόσεχε, εντάξει, και πάρε με τηλέφωνο όταν φτάσεις», ψιθύρισε. «Θα το κάνω, σ' αγαπώ», είπε εκείνη, με κόμπο στο λαιμό. «Κι εγώ», απάντησε, δίνοντας της ένα γρήγορο φιλί πριν την δει να περνά την πύλη επιβίβασης. Καθώς το αεροπλάνο απογειωνόταν και η Αθήνα μικροσκοπική είναι ανάμεσα στα σύννεφα, η Ελένη ένιωσε ένα παράξενο μείγμα λύπης, ενοχής και απελευθέρωσης. Είχε χρόνια να νιώσει τόσο ζωντανή. Δεν ήξερε όμως πως αυτό το ταξίδι θα άλλαζε για πάντα τη ζωή της. Το αεροπλάνο προσγειώθηκε ομαλά στο διεθνές αεροδρόμιο του Ντουμπάι. Ο κλιματισμός στο κτίριο την έκανε να ανατριχιάσει, σε απόλυτη αντίθεση με το καυτό κύμα ζέστης που τη χτύπησε μόλις βγήκε στο χώρο των ταξί. «Ελένη, Ελένη». Η φωνή ήταν γνώριμη. Η Μαρία, μαυρισμένη, κομψή και λαμπερή, έτρεχε προς το μέρος της με ανοιχτά χέρια. «Μαρία», φώναξε η Ελένη, αγκαλιάζοντας τη σφιχτά, «τι χαρά να σε βλέπω. Είσαι κούκλα. Και εσύ ίδια και απαράλλαχτη. Ξαδέρφη μου»,
είπε γελώντας η Μαρία. Έλα, ο Νίκος μας περιμένει στο αυτοκίνητο. Καθώς περπατούσαν προς το πολυτελές SUV, η Ελένη δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια της από τους ουρανοξύστες που υψώνονταν σαν γίγαντες από γυαλί και ατσάλι. Το Ντουμπάι ήταν ένα εκρηκτικό μείγμα υπερμοντέρνας και παραδοσιακής αρχιτεκτονικής. Μια όαση χλειδί στη μέση της ερήμου. Ο Νίκος, ο αραβωνιαστικός της Μαρίας, την καλωσόρισε με ένα ζεστό χαμόγελο και άψογα ελληνικά. Ψηλός, σκούρος, με διεισδυτικά μάτια και άψογο ντύσιμο. Έδινε την εντύπωση ανθρώπου που ήξερε ακριβώς που πατά. «Καλώς ήρθες στο Ντουμπάι, Ελένη. Ελπίζω η διαμονή σου να είναι πραγματικά αξέχαστη», είπε, ξεκινώντας το αυτοκίνητο. Στη διαδρομή προς την έπαυλη της οικογένειας του Νίκου, η Μαρία δεν σταματούσε να της μιλά για τις προετοιμασίες του γάμου και τα πολυτελή events που θα ακολουθούσαν. «Και απόψε έχουμε δείπνο υποδοχής για την οικογένεια», της είπε με ενθουσιασμό. «Θα γνωρίσεις όλους. Και φυσικά τον Αλέξανδρο, τον ξάδερφο του Νίκου. Είναι πολύ γοητευτικός. Είμαι σίγουρη ότι θα τα πάτε καλά». Η Ελένη χαμογέλασε αφηρημένα. Το μυαλό της πήγε στιγμιαία στο Δημήτρη και στον ψυχρό αποχαιρετισμό του στο αεροδρόμιο. Τίναξε όμως τη σκέψη μακριά. Είχε αποφασίσει να ζήσει αυτό το ταξίδι χωρίς τύψεις. Η έπαυλη της οικογένειας ήταν εντυπωσιακή, ένα σύγχρονο παλάτι με λεπτομέρειες παραδοσιακής αραβικής αρχιτεκτονικής. Η σουίτα επισκεπτών όπου την οδήγησαν ήταν μεγαλύτερη από όλο το διαμέρισμά της στην Αθήνα. «Ξεκουράσου λίγο», της είπε η Μαρία. «Το δείπνο είναι στις 8. Φόρεσε κάτι κομψό. Η οικογένεια του Νίκου είναι αρκετά παραδοσιακή». Μόνη στο δωμάτιο, η Ελένη έπεσε στο king size κρεβάτι. Εξαντλημένη αλλά ενθουσιασμένη, έβγαλε το κινητό της και, μετά από λίγο δισταγμό, έστειλε μήνυμα στο Δημήτρη. «Έφτασα καλά, όλα εδώ είναι απίστευτα». Η απάντηση ήρθε σχεδόν αμέσως. «Χαίρομαι, να προσέχεις». Ψυχρή, σύντομη, όπως ήταν και εκείνος τον τελευταίο καιρό. Στις 8 ακριβώς κατέβηκε στο σαλόνι, φορώντας ένα κομψό μαύρο φόρεμα που άφηνε να φανεί η λεπτή της σιλουέτα και η ελαφρώς ηλιοκαμένη επιδερμίδα της. Το δωμάτιο έσφιζε από κόσμο, γέλια, κουβέντες στα αραβικά και στα αγγλικά, κρυστάλλινα ποτήρια με σαμπάνια. «Ελένη», φώναξε η Μαρία, «έλα, θέλω να σου συστήσω κάποιον». Η Ελένη την ακολούθησε ανάμεσα στο πλήθος. Και τότε τον είδε. Ψηλός, με φαρδιές πλάτες, σε ένα άψογο κοστούμι που ερχόταν σε αντίθεση με το χαλαρό, ζεστό χαμόγελό του. Τα μάτια του, σε έντονο πράσινο, καρφώθηκαν στα δικά της και για μια στιγμή ο χρόνος έμοιασε να παγώνει. «Ελένη, αυτός είναι ο Αλέξανδρος, ο ξάδερφος του Νίκου», είπε η Μαρία. «Αλέξανδρε, η ξαδέρφη μου, η Ελένη από την Αθήνα». Ο Αλέξανδρος πήρε το χέρι της και το έφερε στα χείλη του με μια ευγενική, παλιωμοδίτικη κίνηση. «Χαίρομαι πολύ για τη γνωριμία», είπε με ελαφρά ξένη προφορά. «Ένα μείγμα γαλλικής και αραβικής. Η Μαρία μου έχει μιλήσει πολύ για σένα». «Ελπίζω καλά πράγματα», απάντησε εκείνη, νιώθοντας τα μάγουλά της να κοκκινίζουν. «Μόνο, αν και φοβάμαι ότι δεν περιέγραψε επαρκώς την ομορφιά σου». Η Μαρία γέλασε. «Σας αφήνω να γνωριστείτε καλύτερα», είπε πονηρά και χάθηκε μέσα στο πλήθος. Η κουβέντα με τον Αλέξανδρο κύλησε απρόσμενα εύκολα. Ήταν μορφωμένος, ταξιδεμένος, με χιούμορ που την έκανε να γελά συνεχώς. Της μίλησε για τη δουλειά του ως αρχιτέκτονας, για την αγάπη του στη φωτογραφία και τα ταξίδια του σε όλον τον κόσμο. «Και εσύ», ρώτησε, με ειλικρινές ενδιαφέρον, «πες μου για τη ζωή σου στην Αθήνα. Τι κάνεις, έχεις σχέση?» Στην τελευταία ερώτηση ο Δημήτρης εμφανίστηκε στο μυαλό της σαν σκιά. «Είμαι γραφίστρια», απάντησε, αποφεύγοντας επιμελώς το δεύτερο σκέλος. «Η Αθήνα είναι γεμάτη τέχνη, ιστορία, έμπνευση». Ο Αλέξανδρος κατάλαβε την αποφυγή της, αλλά δεν επέμεινε. «Θα ήθελα πολύ να δω τη δουλειά σου κάποια στιγμή. Ίσως να μπορούσαμε να συνεργαστούμε σε ένα project», είπε. Η ιδέα της συνεργασίας μαζί του την έκανε να νιώσει έναν ενθουσιασμό που είχε να νιώσει χρόνια. «Θα ήταν υπέροχο», απάντησε με χαμόγελο. Όλη τη βραδιά, κάθε φορά που χωρίζονταν μέσα στο πλήθος, η Ελένη ένιωθε τον εαυτό της να τον ψάχνει με το βλέμμα. Όταν έφτασε η ώρα να αποσυρθούν στα δωμάτια τους, ο Αλέξανδρος τη συνόδευσε ως τη σκάλα. «Ήταν πραγματική χαρά που σε γνώρισα, Ελένη. Ελπίζω να περάσουμε περισσότερο χρόνο μαζί όσο είσαι εδώ», της είπε, ξαναπιάνοντας το χέρι της. «Κι εγώ το ίδιο», απάντησε, νιώθοντας την καρδιά της να χτυπά λίγο πιο γρήγορα. Το βράδυ, στο κρεβάτι, δεν μπορούσε να σταματήσει να το σκέφτεται, το χαμόγελό του, τη φωνή του, τον τρόπο που την κοίταζε.
Η εικόνα του μπλέκονταν με εκείνη του Δημήτρη και μια γνώριμη ενοχή την κατέκλυσε. Έστειλε ένα ακόμα μήνυμα. Το δείπνο πήγε καλά, μου λείπεις. Η απάντηση ήρθε μετά από ώρα. Χαίρομαι, κάτσε να ξεκουραστείς. Κι άλλη ψυχρή φράση, κι άλλη μαχαιριά. Οι επόμενες μέρες στο Ντουμπάι κύλησαν σαν ανεμοστρόβιλος. Προετοιμασίες για το γάμο, βόλτες, συναντήσεις με συγγενείς και κλεφτές στιγμές με τον Αλέξανδρο. Η Ελένη δεν προλάβαινε καν να σκεφτεί την παλιά της ζωή. Ένα πρωινό, καθώς βοηθούσε τη Μαρία με τα κεντρικά τραπέζια της δεξίωσης, το κινητό της δόνησε. Μου λείπεις. Το σπίτι είναι πολύ άδειο χωρίς εσένα, έγραφε ο Δημήτρης. Για μια στιγμή η ενοχή την τύλιξε. Είχε περάσει σχεδόν μια ολόκληρη μέρα χωρίς καν να σκεφτεί εκείνον. Όλα καλά, ρώτησε η Μαρία, βλέποντας την αλλαγή στο βλέμμα της. Ναι, είναι ο Δημήτρης. Μου λείπει, είπε η Ελένη, περισσότερο από αμηχανία παρά από βεβαιότητα. Η Μαρία την κοίταξε προσεκτικά. Ελένη, ξέρω ότι δεν είναι δική μου δουλειά, αλλά είσαι σίγουρη ότι όλα είναι καλά μεταξύ σας από τότε που ήρθες? Σχεδόν δεν μιλάς για εκείνον. Η ερώτηση έμεινε μετέωρη, μέχρι που η πόρτα άνοιξε και μπήκε ο Αλέξανδρος. Με εκείνο το φωτεινό χαμόγελο. Κυρίες, ενοχλώ, είπε παιχνιδιάρικα. Καθόλου, απάντησε η Μαρία. Μάλιστα, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη, πάρε την Ελένη μια βόλτα. Εγώ χρειάζομαι διάλειμμα από τόσο τούλι και λουλούδια. Πριν προλάβει να διαμαρτυρηθεί, η Ελένη βρέθηκε να τον ακολουθεί στον γκαράζ. Έχω μια έκπληξη για σένα, της είπε, κλείνοντάς της το μάτι. Λίγα λεπτά αργότερα διέσχιζαν την έρημο με ένα πολυτελές κάμπριο. Ο αέρας ανακάτευε τα μαλλιά της, παίρνοντας μαζί του και ένα μέρος από τις ανησυχίες της. Ο Αλέξανδρος οδήγησε για σχεδόν μια ώρα, αφήνοντας την πόλη πίσω τους, μέχρι που σταμάτησαν δίπλα σε μια μικρή όαση, κρυστάλλινο νερό. Φοίνικες, χρυσή άμμος παντού. Είναι πανέμορφο, ψιθύρισε η Ελένη. Ο Αλέξανδρος δεν την άφηνε από τα μάτια του. Όχι τόσο όμορφο όσο εσύ, είπε χαμηλόφωνα, πλησιάζοντάς την. Η καρδιά της χτυπούσε σαν τρελή. Ήξερε πως έπρεπε να κρατήσει απόσταση. Είχε μια ζωή να την περιμένει στην Αθήνα. Είχε το Δημήτρη, κι όμως, κάτι στο βλέμμα του Αλέξανδρου την κρατούσε ακίνητη. «Αλέξανδρε, εγώ», ξεκίνησε, αλλά οι λέξεις χάθηκαν όταν εκείνος έπιασε το χέρι της. «Ξέρω ότι μόλις γνωριστήκαμε, Ελένη», είπε εκείνος, με τη φωνή του γεμάτη συναίσθημα. «Αλλά νιώθω ότι υπάρχει κάτι ιδιαίτερο ανάμεσα μας. Κάτι που δεν μπορώ να αγνοήσω». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια για μια στιγμή, παλεύοντας με τον κικαιώνα συναισθημάτων. «Κι εγώ το νιώθω», παραδέχτηκε τελικά, «αλλά είναι περίπλοκο. Έχω μια ζωή στην Αθήνα, έχω το Δημήτρη». Ο Αλέξανδρος έγνεψε κατανοητικά, χωρίς όμως να αφήσει το χέρι της. «Δεν σου ζητάω κάτι που δεν μπορείς ή δεν θέλεις να δώσεις. Θέλω μόνο να ξέρεις ότι, όμικρον με τόνο, τι κι αν γίνει, αυτές οι μέρες μαζί σου ήταν από τις πιο ευτυχισμένες της ζωής μου». Για λίγα δευτερόλεπτα κοιτάχτηκαν σιωπηλά, με την έρημο μάρτυρα της έντασης που έβραζε ανάμεσα τους. Τα πρόσωπα τους πλησίασαν αργά, σχεδόν αναπόφευκτα. Η Ελένη ένιωσε την ανάσα του ζεστή. Τόσο κοντά, στην τελευταία στιγμή γύρισε το κεφάλι της, τα χείλη του άγγιξαν μόνο το μάγουλο της. «Λυπάμαι, δεν μπορώ», ψιθύρισε. Ο Αλέξανδρος έκανε πίσω, σεβόμενος την απόφαση της, αλλά η απογοήτευση στα μάτια του ήταν εμφανής. «Μη ζητά συγγνώμη, αν κάποιος πρέπει να ζητήσει συγγνώμη. Αυτός είμαι εγώ», είπε με ένα θλιμμένο χαμόγελο. Η επιστροφή στην έπαυλη έγινε μέσα σε βαριά σιωπή. Μόλις έφτασαν, η Ελένη ανέβηκε σχεδόν τρέχοντας στο δωμάτιο της. Έπεσε στο κρεβάτι, με το μυαλό της να στριφογυρίζει. Έπιασε το κινητό, κοίταξε τη φωτογραφία του Δημήτρη στην οθόνη χαμογελαστός. Ξέγνιαστος. Τώρα το βλέμμα του της φαινόταν σαν κατηγορία. Με τρεμάμενα δάχτυλα κάλεσε τον αριθμό του. «Ελένη, όλα καλά?» ρώτησε εκείνος, έκπληκτος από την απρόσμενη κλίση. «Δημήτρη, εγώ», άρχισε, αλλά κόμπιασε. Πώς να του εξηγούσε τι συνέβαινε μέσα της, πώς να του πει ότι ένας άντρας που μόλις είχε γνωρίσει είχε ξυπνήσει συναισθήματα που νόμιζε πως είχαν πεθάνει. «Ελένη», η φωνή του ακουγόταν ανήσυχη. «Τίποτα», είπε τελικά, «ψέματα. Απλώς ήθελα να ακούσω τη φωνή σου. Μου λείπεις». Η συζήτηση κύλησε άβολα, γεμάτη παύσεις και μισές κουβέντες. Όταν έκλεισαν, η Ελένη ένιωθε πιο μπερδεμένη από ποτέ. Το βράδυ, στο δείπνο, απέφευγε να κοιτάξει τον Αλέξανδρο στα μάτια, ενώ εκείνος προσποιούνταν πως όλα ήταν φυσιολογικά, γελώντας και μιλώντας με τους υπόλοιπους. Η Μαρία, όμως,
Δεν ξεγελιόταν. Την τράβηξε σε έναν διάδρομο. Τι συμβαίνει και μη μου πεις τίποτα. Γιατί είναι ολοφάνερο ότι κάτι τρέχει ανάμεσα σε σένα και τον Αλέξανδρο. Δεν ξέρω, Μαρία, είμαι τόσο μπερδεμένη. Παραδέχτηκε η Ελένη. Νιώθω πράγματα που δεν θα έπρεπε. Αλλά έχω το Δημήτρη. Έχουμε μια ζωή μαζί στην Αθήνα. Η Μαρία την αγκάλιασε. Η καρδιά δεν καταλαβαίνει από υποχρεώσεις και αποστάσεις. Της είπε ήρεμα. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Τι θέλεις πραγματικά, Ελένη? Η ερώτηση έμεινε να αιωρείται σαν πρόκληση. Εν τω μεταξύ, στη βεράντα της έπαυλης, ο Αλέξανδρος κοιτούσε τα αστέρια, χαμένος στις σκέψεις του για την Ελένη και τη στιγμή του στην έρημο. Προβλήματα καρδιάς. Ξάδερφε, ακούστηκε η φωνή του Νίκου. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε πικρά. Τόσο προφανές είμαι. Για όποιον σε ξέρει καλά. Ναι, απάντησε ο Νίκος. Είναι η Ελένη, έτσι. Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. Πρόσεχε, Αλέξανδρε, είπε σοβαρά ο Νίκος. Η Ελένη είναι δεσμευμένη. Δεν θέλω να πληγωθεί κανείς. Το ξέρω, αλλά αν είναι αυτή η σωστή και αν χάσουμε την ευκαιρία μας από φόβο. Ο Νίκος ακούμπησε το χέρι του στον ώμο του. Η αληθινή αγάπη βρίσκει το δρόμο της. Αν είναι γραφτό, θα γίνει. Μη βιάζεις τα πράγματα. Εκείνη τη νύχτα, 3 καρδιές χτυπούσαν ανήσυχες. Η Ελένη, σκισμένη ανάμεσα στο καθήκον και την επιθυμία. Ο Αλέξανδρος, παλεύοντας με την αγάπη του και το σεβασμό του για τη δέσμευσή της. Και ο Δημήτρης, μακριά στην Αθήνα, νιώθοντας πως κάτι έχει αλλάξει, χωρίς όμως να μπορεί να καταλάβει τι. Ο γάμος της Μαρίας πλησίαζε, και μαζί του αποφάσεις που θα άλλαζαν ζωές. Λίγες μέρες πριν το γάμο, η Ελένη ξυπνούσε κάθε πρωί αποφασισμένη να κρατήσει απόσταση από τον Αλέξανδρο και κάθε απόγευμα κατέληγε να τον ψάχνει με το βλέμμα. Μια μέρα, ενώ βοηθούσε στη διακόσμηση, το κινητό της χτύπησε. «Γλυκιά μου, σκεφτόμουν τι θα έλεγες να έρθω στο Ντουμπάι», είπε ο Δημήτρης. Με ασυνήθιστα χαρούμενη φωνή, «Μπορώ να προλάβω το γάμο και να μείνω λίγες μέρες μαζί σου». Η Ελένη ένιωσε σαν να της έριξαν παγωμένο νερό. «Να, έρθεις εδώ, μα νόμιζα ότι ήσουν πολύ απασχολημένος με το project». «Ήμουν, αλλά έκανα ένα sprint. Προχώρησα πολύ. Και, μου λείπεις. Δεν αντέχω άλλη μια εβδομάδα μακριά σου». Καθώς εκείνος μιλούσε για πτήσεις και ξενοδοχεία, η Ελένη κοίταξε απέναντι, ο Αλέξανδρος γελούσε με τη Μαρία. Σαν να ένιωσε το βλέμμα της. Γύρισε και της χαμογέλασε. Η καρδιά της έκανε ένα άλμα. «Ελένη, είσαι ακόμα εκεί?» «Ναι, ναι, εδώ είμαι», απάντησε βιαστικά. «Είναι μεγάλη έκπληξη. Δημήτρη, θα χαρώ να σε δω». Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, βγήκε στον κήπο για να πάρει αέρα. Κεφαλαίο όμικρον με τόνο τι κι αν πίστευε μέχρι τότε. Ήταν πια ξεκάθαρο, τίποτα δεν θα έμενε όπως ήταν. Και η πραγματική καταιγίδα στη ζωή της μόλις πλησίαζε.